Γεια σας, λέγομαι Τακλής Χρήστος, είμαι θαλάσσιος βιολόγος και conservation βιολόγος και αυτό είναι το podcast μου σχετικά με το wildlife conservation, δηλαδή διαχείριση άγριας ζωής. Σήμερα θα σας μιλήσω για το αμερικάνικο mink, πιθανότατα αυτό το είδος πρόκειται, το οποίο εντοπίστηκε στο Κηφισό, δηλαδή εντός Αττικής. Σε πολλούς φαίνεται περίεργο, εντάξει είναι περίεργο για την Αττική, αλλά το αμερικάνικο mink, η επιστημονική του ονομασία είναι ο Vision Vision, εισάχθηκε στην Ελλάδα και εκτρέφεται σε διάφορα εκτροφεία, σε Καστοριάς και Σιάτιστα και άλλες περιοχές εννοείται της Ελλάδας για τη γούνα του, η οποία είναι γνωστή ως γούνα βυζών. Το μink είναι ένα θηλαστικό το οποίο ανήκει στην οικογένεια των μουστελίδων. Στη συγκεκριμένη κατηγορία, μάλλον οικογένεια μουστελίδες, ανήκουν τα φέρετ, ανήκουν τα κουνάβια, ανήκουν οι νηφίτσες και πολλά άλλα είδη παγκοσμίως. Είναι ένα θηλαστικό, είναι ξενικό είδος, δηλαδή δεν ανήκει στην ελληνική πανίδα το mink. Είναι χωροκατακτητικό, το οποίο σημαίνει ότι θα επηρεάσει σε πολύ άσχημη κατάσταση το περιβάλλον το οποίο θα βρεθεί, γιατί τρώει πτηνά, θηλαστικά, αμφίβια και άλλα είδη και διαταράσσει αισθητά το οικοσύστημα στο οποίο εισβάλλει. Στις περιοχές που έχει ήδη εξαπλωθεί, ζημίες που έχει προκαλέσει την αυτόχθονη πανίδα είναι ανυπολόγιστες. Παράδειγμα είναι η Καστοριά που έτρωγαν τα πουλιά, φωλιές από πουλιές τα πειράζανε και άλλα είδη. Εφόσον πρόκειται για mink και όχι κάποιο άλλο είδος όπως είναι τα φέρετ ή κάποιο άλλο συγγενικό είδος μουστελίδας, τρία είναι τα σενάρια σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση. Το πρώτο είναι να το είχε κάποιος σε κατοικίδιο, να το βαρέθηκε κάποια στιγμή και να το απελευθέρωσε ή να του διέφυγε. Το δεύτερο σενάριο είναι η διαφυγή του ζώου από εκτροφείο γουνοπίας ευρύτερης περιοχής. Αυτό δεν είναι κάτι καινούριο. Εντός Αττικής υπάρχει έξω από τα Σκούρτα, κοντά στα Ινόφυτα, ενώ τέτοιες περιπτώσεις διαφυγής από εκτροφεία έχουν συμβεί και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Η τρίτη και χειρότερη πρόβλεψη σενάριο που θα μπορούσε να συμβαίνει είναι να είναι η ενεργητική του μετακίνηση από λίμνες και υγρότοπους της Βόρειας Ελλάδας, που απικήθηκαν από μink και διέφυγαν από εκτροφεία ή απελευθερώθηκαν στη φύση από ακτιβιστές το 2010. Σε αυτή την περίπτωση έχουν ήδη εξαπλωθεί στη Βορειοδυτική Μακεδονία, Ήπειρο και μέρος της Θεσσαλίας. Στις περιοχές που ήδη έχει εξαπλωθεί, όπως είπαμε, οι ζημίες είναι τεράστιες και ελπίζουμε σε αυτό το σενάριο να μην υπάρχει βεβαίως διαφυγή, να μην επιβεβαιωθεί ποτέ ότι πρόκειται για μια τέτοια διασπορά του είδους σε αποστάσεις που δεν είχαμε αντιληφθεί και να πρόκειται για μεμονωμένο περιστατικό. Τι πρέπει όμως να γίνει τώρα? Στη συγκεκριμένη περίπτωση το mink ή οποιοδήποτε άλλο υποείδος ή είδος πρέπει να συλληφθεί και να αφαιρεθεί από το οικοσύστημα. Γιατί πρόκειται για ένα αμερικάνικο είδος, μάλλον γενικά ένα ξενόφετο είδος, το οποίο δεν ανήκει στην ελληνική πανίδα και όπως ήδη αναφέρθηκε δημιουργεί πολλά προβλήματα. Από εκεί πέρα, εφόσον συλληφθεί και απομακρυνθεί από το οικοσύστημα και δεν ξανά επιστρέψει πίσω στο ελληνικό οικοσύστημα τέλος πάντων, θα πρέπει να βρούμε πού θα πάει. Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση με διαφορετικές γνώμες από κάθε βιολόγο, από κάθε ζωόφιλο ή ακόμα και πολιτικοί που μπορεί να έχουν γνώμες και τις στέλνουμε τις γνώμες, αλλά δεν υπάρχουν σαφείς πρακτικές τι πρέπει να γίνει σε αυτήν την περίπτωση. Οι νομοθεσίες και τα μέτρα και οι ευρωπαϊκές οδηγίες ορίζουν τι πρέπει να γίνει σε αυτήν την περίπτωση για τη διαχείριση των περιστατικών χωροτακτικών ειδών. Για παράδειγμα, στη Σύμβαση της Βέννης για τη διατήρηση των ευρωπαϊκών άγριων φυτών και ζώων και των φυσικών τους βιοτόπων για το είδος αυτού του mink του αμερικάνικου, στη σύσταση υπαριθμού 77 αναφέρεται ότι είναι μεταξύ των ειδών που πρέπει να εξαλειφθούν. Ενώ στον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προστασία βιοποικιλότητας από χωροκατακτητικά ξενικά είδη ορίζεται ότι αν έχει ενσωματωθεί στους ειδικούς καταλόγους, που στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό είδος δεν έχει ενσωματωθεί, ακόμα τουλάχιστον,
πρέπει να υλοποιήσουν σχέδια για την αντιμετώπιση των κυρίων διαδρομών διασποράς σε επικράτειες και σκοπός είναι η αποτροπή της ακούσιας εισαγωγής και διασποράς στις επικράτειες που περιλαμβάνονται σε αυτό το κατάλογο. Το κάθε κράτος μέλος ή τμήμα της επικράτειάς του πρέπει να το εξαλείφει γρήγορα αυτό το είδος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, είτε πρόκειται μink είτε για κάποιο άλλο είδος μουστελίδας, δύο είναι τα προβλήματα κυρίως. Το πρόβλημα είναι του ανεξέλεγκτου εμπορίου, ειδικά ξενικών ειδών, για τα είδη που έρχονται στην Ελλάδα, και η ίδια η βιομηχανία γούνας. Εκεί είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα για αυτά τα ξενικά είδη. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιες διαφωνίες μεταξύ και των ίδιων των βιολόγων που είμαστε, το τι πρέπει να κάνουμε με αυτό το ζώο. Ωραία, το πιάσαμε. Πού θα πάει όμως? Άμα συμπεριλάβουμε και τον τομέα της ζωοφιλίας, πρέπει να αφαιρέσουμε αμέσως από μέσα το να το σκοτώσουμε. Άσχετα αν είναι γλυκούλι το ζώο, άσχετα αν δεν καταλαβαίνουν κάποιοι ζωόφιλοι τι σημαίνει να έχεις έστω ένα ζώο έξω στο περιβάλλον, στο οικοσύστημα και το πώς το διαταράσει. Κάποια σχόλια από τα κοινωνικά δίκτυα ήταν αφήστε το γλυκούλι ζωάκι να ζήσει στο φυσικό περιβάλλον του, χωρίς να καταλαβαίνουν ότι αυτό σημαίνει ίσως εξάλειψη άλλων αυτοχθόνων ειδών ή και ενδημικών ειδών, το οποίο σημαίνει ότι κάποια είδη που έχουμε μόνο στην Ελλάδα και πουθενά αλλού στον κόσμο ή μόνο στο συγκεκριμένο οικοσύστημα, στο συγκεκριμένο μέρος και πουθενά αλλού, ούτε στην Ελλάδα αλλά ούτε σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο, θα εξαφανιστούν για πάντα, γιατί αφήσαμε αυτό το ένα όμορφο γλυκούλι ζωάκι. Και αυτό είναι το πρόβλημα που δεν μπορούμε να καταλάβουμε και είναι συνήθως η μεγαλύτερη διαφωνία που υπάρχει όταν πρέπει να συζητήσουμε με ζωόφιλους τι πρέπει να γίνει, γιατί τουλάχιστον στον τομέα της επιστήμης υπάρχουν σταθερά το τι πρέπει να κάνουμε στο conservation, υπάρχουν οι ευρωπαϊκές οδηγίες που πρέπει να ακολουθούμε, οι νομοθεσίες είτε είναι ελληνικές είτε ευρωπαϊκές είτε και παγκόσμιες, και τα μέτρα διαχείρισης που παίρνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα ακολουθούνται και βελτιώνονται ανάλογα με τις πρακτικές που υπάρχουν παγκοσμίως. Αυτό ήταν το σημερινό podcast. Ελπίζω να σας διαφώτισα για το συγκεκριμένο θέμα. Αν έχετε κάποια απορία, ερώτηση, θέλετε απλώς να σχολιάσετε ή να βάλετε τη δική σας κριτική, μην διστάσετε να αφήσετε ένα μήνυμα και άμα χρειαστεί θα απαντήσω live στο επόμενο podcast. Γεια σας.